Έχουμε βάλει τα συνθήματά μας όλοι εδώ πέρα οι ποδηλάτες στα ποδήλατα για στήριξη στην Ελλάδα. Το γνωστοποιούμε βέβαια έτσι με αυτόν τον τρόπο σε όλο το Πρίντεζι τουλάχιστον εδώ που βρίσκομαστε. Από γειτονιά σε γειτονιά βγαίνουμε και λέμε ότι είμαστε όλοι αδέρφια και αυτό που χρειαζόμαστε αυτή τη στιγμή είναι να είμαστε όλοι μαζί ενωμένοι. Και εγώ θα σας στείλω αρκετό φωτογραφικό υλικό για να δείτε ότι εδώ πέρα έχουμε κάνει μια σημαντική δουλειά. Και τι να πω, εγώ ευχαριστώ τους φίλους μου εδώ πέρα όλες τις ποδηλατικές ομάδες που συγκεντρωθήκαν εδώ. Γιατί σήμερα ήταν και Κυριακή και είχε διάφορες συγκεντρώσεις. Και εδώ μην ξεχνάτε ότι αρχίζει ένας προεκλογικός αγώνας για τους Δήμους. Ήδη τον έχουν ξεκινήσει και γενικώς υπήρχαν πάρα πολλές εκδηλώσεις. Τώρα βέβαια μπορεί να ακούγεται και αέρα αρκετό γιατί είμαστε ήδη κάτω έχουμε βγει λίγο έξω από το Πρίντεζι για να βγάλουμε φωτογραφίες έτσι από μακριά την πόλη. Θα πάμε συμβολικά μέχρι τέλος του λιμανιού στη Μύτη, κάναμε δηλαδή το γύρο. Αυτό πρέπει να γνωρίζεις τώρα πως είναι το Πρίντεζι εδώ πέρα για να καταλάβεις. Αλλά εν πάση περιπτώσει έπρεπε να ήθελαν οι ποδηλάτες να κάνουμε αυτό το πράγμα. Κάποια στιγμή φύγαμε από την εκδήλωση, γυρίσαμε σε όλες τις γειτονιές μέσα και τώρα φτάσαμε εδώ πέρα στη Μύτη θα λέγαμε, το άλλο άκρο. Λοιπόν, για να βγουν φωτογραφίες κιόλας, είναι πολύ χαρούμενο τα παιδιά που είμαστε μαζί. Τι να πω, δεν περίμενα κάτι τέτοιο εδώ πέρα στην Ιταλία. Για μισό λεπτάκι λίγο. Θέλετε να μιλήσετε με κανένα από τα παιδιά εδώ πέρα σας πει για τη βόλτα? Ναι, έχουμε μαζί μας εδώ μια κοπέλα η οποία είναι από την Αγγλία. Η οποία είχε σπουδάσει κιόλας και στην Ελλάδα και ζει εδώ πέρα στην Ιταλία τώρα. Και είναι φιλέλληνας. Χαιρετίσματα και είμαστε όλοι Έλληνες εδώ. Από εδώ από το κέντρο της Ελλάδας, της αρχαίας και της νεότερης, τους Ιερούς Δελφούς, θέλω να σας στείλω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους αυτούς που σε ολόκληρη την Ευρώπη και ιδιαίτερα στους Ιταλούς φίλους μας στηρίζουν τη χώρα στις δύσκολες καταστάσεις που για μια ακόμα φορά στην ιστορία της διέρχεται, και θέλω να τονίσω, διερμηνεύοντας τα αισθήματα του συνόλου των συμπολιτών μας εδώ στη Φωκίδα και στο Δήμο των Δελφών, ότι είμαστε απολύτως βέβαιοι ότι πολύ σύντομα η χώρα θα μπορέσει να βγει από το σκόπελο και να μπει πάλι σε τροχιά ευημερίας και ανάπτυξης. Ένα μεγάλο ευχαριστώ. Μια πρωτοβουλία παραδειγματισμού, ανθρωπιάς, αλληλεγγύης και ανάπτυξης σχέσεων ανάμεσα σε διαφορετικές κουλτούρες και διαφορετικούς λαούς μέσω του ποδηλάτου του κόσμου μας φέρνει πιο κοντά. Σήμερα η πατρίδα μας περνάει τις δυσκολότερες στιγμές μετά τον εμφύλιο πόλεμο. Είναι στιγμές όμως που αναπτύσσουν και επικαιροποιούν αρχές, απόψεις και ιδέες που ο ελληνισμός και η πατρίδα μας πάντα στο μετερίζει του ελεύθερου κόσμου στάθηκε και με αξιοπρέπεια στείνεται και σήμερα. Δεν υπάρχει δυνατότητα να απεμπολίσουμε τις αρχές αυτές τις οποίες τις καλλιεργήσαμε και τις αναπτύξαμε μαζί με τον σύγχρονο κόσμο. Γεννήθηκαν εδώ αρχές της δημοκρατίας, ισότητας και πολιτισμού και ιδιαίτερα αρχές αλληλεγγύης και φιλοξενίας. Το μέγεθος της φιλοξενίας και της αξιοπρέπειας δεν μετριάται ούτε με δραχμές, ούτε με τάλαντα, ούτε με ευρώ. Είμαστε ιδιαίτερα ικανοποιημένοι από την ευαισθητοποίηση που υπάρχει στην Ευρώπη και στον σύγχρονο αναπτυγμένο κόσμο, ένα κίνημα το οποίο βρίσκεται δίπλα στο πρόβλημα της Ελλάδας, της πατρίδας μας, και μας κάνει να νιώθουμε ισχυρότεροι όταν άνθρωποι οι οποίοι μας εκτιμούν και μας σέβονται έχουν την διάθεση να μας βοηθήσουν. Από τον Δήμο το δικό μας ένα μεγάλο ευχαριστώ και ικανοποίηση σε όλους αυτούς τους ανθρώπους μέσα και έξω από τη χώρα που επικαιροποιούν πάλι φιλελληνικά αισθήματα.
Αισιοδοξία από την Κέρκυρα, από το Σύλλογο Ορθοπιταγιάς, χαιρετισμούς στους φίλους μας και πατριώτες της κάθε Ιταλίας. Κάποιος Έλληνας σε οποιοδήποτε μέρος του κόσμου δεν σταματάει να είναι Έλληνας. Η αισιοδοξία που προσπαθούμε να μεταφέρουμε αυτό το δύσκολο διάστημα που περνάμε σαν χώρα, ελπίζω με τη βοήθεια του Γρηγόρη να περάσει και στις υπόλοιπες χώρες έτσι που θα περάσει και να αποκτήσουμε πάλι την αισιοδοξία μας και την αξιοπρέπεια που προσπαθήσανε πολλοί να επιδιώξουν να τη μειώσουν, αλλά είναι κάτι το οποίο ευτυχώς είναι μέσα στο DNA μας και δεν θα τα καταφέρουν. Ενωμένοι μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα και αυτό είναι το μήνυμα που πιστεύω και ο Γρηγόρης προσπαθεί να περάσει στους υπόλοιπους φίλους της Ελλάδος και τους υπόλοιπους Έλληνες που είναι στο εξωτερικό. Αυτό προσπαθούμε και εμείς να κάνουμε καθημερινά και προσπαθούμε μέρα με τη μέρα που περνάει να φέρουμε και περισσότερο κόσμο που να έχει αυτή την θετική αντιμετώπιση στην καθημερινότητα και μια αισιοδοξία και να σταματήσουμε να βλέπουμε μισοάδιο το ποτήρι και να το βλέπουμε μισογεμάτο. Πω στο Γρηγόρη ότι έχει την αγάπη όλων μας για αυτό το οποίο κάνει, για το μήνυμα ελπίδας, αγάπης και συμπαράστασης που μεταφέρει. Πραγματικά εμείς πιστεύουμε ότι η ζωή είναι ωραία και πιστεύουμε ότι μέσα από τη δύναμη της αλληλεγγύης, της συμπαράστασης, της ομογένειας και όλων των Ελλήνων του κόσμου θα πετύχουμε να βγούμε από αυτή τη ζωφερή κατάσταση που έχει βυθιστεί η χώρα μας και γενικότερα να το πω, η καθημερινότητά μας. Ελπίζουμε στην στήριξη όλων των δυνάμεων, γιατί ο ελληνικός λαός είναι περήφανος, δέχεται να πάρει το μέρος των ευθυνών που του αναλογεί, δεν δέχεται όμως να περιπέζεται και να περιφρονείται, θα έλεγα, και να του υποδεικνύουν αντιλήψεις που είναι έξω από την κουλτούρα του και τον πολιτισμό του. Και νομίζω ότι η Ευρώπη δεν πρέπει να ξεχνάει ότι η κοιτίδα του πολιτισμού, η ανάσα του πολιτισμού είναι η Ελλάδα και αυτό βεβαίως θα πρέπει και εμάς να μας κάνει περισσότερο υπεύθυνους αλλά και περισσότερο απαιτητικούς σε αυτό που οραματιζόμαστε από τον κόσμο, σε αυτό που βλέπουμε στην Ευρώπη της ειρήνης και της αλληλεγγύης. Σας μεταφέρω την αγάπη όλων των δημοτών του Δήμου Τρικαίου που αγκαλιάσαμε και τον Γρηγόρη και όλη σας την προσπάθεια, την αγάπη μας σε όλη την ομογένεια που είναι πάντοτε μέσα στην καρδιά μας. Τη ζητούμε να μην υποσύλλει τη σημαία, να βοηθήσει την Ελλάδα, να βοηθήσει την πατρίδα, να δει καλύτερες μέρες, γιατί το αξίζουμε, το αξίζει ο λαός μας και νομίζω ότι θα βγούμε δυνατοί και από αυτή τη μάχη. Δεν φοβόμαστε.